Μεγάλο θαύμα των Αγίων Αναργύρων σε μοναχό του Αγίου Όρους. Η κατάστασή μου μέρα με τη μέρα χειροτέρευε. Οι πόνοι πολλαπλασιάζονταν και η κνήμη έγινε κατακόκκινη από εσωτερική φλόγωση. Διέκοψα περισσότερο από ένα μήνα τις ακολουθίες στην εκκλησία, επειδή δεν μπορούσα να σταθώ ούτε όρθιος ούτε καθήμενος. Μόνο ξαπλωμένος στο κρεβάτι ανακουφιζόμουν και δεν πονούσα. Κατά το έτος 1916 προσβλήθηκα από ελονοσία. Ήμουν τότε αρχάριος μοναχός και εργαζόμουν ως κελάρχης στο μετόχι της μονής μας, που λεγόταν Δεβελίκια, στην περιφέρεια Γομάτη Χαλκιδικής. Τόσο εξασθένησε ο οργανισμός μου, ώστε κατάντησα σχεδόν σε παραλυσία. Με την πάροδο του χρόνου έγινα καλά, αλλά προσβλήθηκα από ρευματική πολυαρθρίτιδα, στην κνήμη του δεξιού μου ποδιού, στο οποίο σχηματίστηκαν και ηρσία αποφλεβίτιδα. Η κατάστασή μου μέρα με τη μέρα χειροτέρευε. Οι πόνοι πολλαπλασιάζονταν και η κνήμη έγινε κατακόκκινη από εσωτερική φλόγωση. Έφτασε η εορτή των Αγίων Αναργύρων την 1η Νοεμβρίου του 1954, κατά την οποία έκαμα κουράγιο και ανέβηκα στο Καθολικό για να παρακολουθήσω την αγρυπνία. Καθ' όλη τη διάρκεια της ακολουθίας, οι πόνοι διαρκώς με ενοχλούσαν. Σουβλιές δυνατές από το γόνατο μέχρι το άκρο της κνήμης και γύρω από αυτήν. Μετά την ακολουθία του όρθρου, ο πνευματικός Παπαδιονύσιος τέλεσε τη λειτουργία στο παρεκκλήσι των Αγίων Αναργύρων με μεγάλη ευλάβεια και λαμπρότητα. Οι δε αδελφοί, Ιωακήμ και Θεόγλητος, έψαλαν με πολύ κατάνοιξη και φεδρότητα. Κατόπιν επακολούθησε πανηγυρικό κέρασμα με τα συνηθισμένα: κονιάκ, λουκούμι, καφές και κόλληβα. Μετά, με τη βοήθεια του Θεού, αποσυρθήκαμε για 3 ώρες στα κελιά μας για ξεκούραση μέχρι την ώρα του φαγητού. Οι Άγιοι Ανάργυροι, λόγω της μεγάλης τους σπλαχνίας και αγάπης, αόρατα με επισκέφθηκαν και με θεράπευσαν τελείως. Από την ώρα που άρχισε η θεία λειτουργία, δεν αισθάνθηκα ούτε τον ελάχιστο πόνο πλέον. Οι συνηθισμένες σουβλιές εξαφανίστηκαν. Το πόδι μου ήρθε στη φυσική του κατάσταση και έφυγε τελείως η κοκκινίλα. Ξεπρίστηκαν οι φλέβες και επανήλθα πάλι στην προηγούμενη υγιή κατάσταση με τη βοήθεια και επίσκεψη των Αγίων Ιατρών μου, Κοσμά και Δαμιανού, τους οποίους από ψυχής και καρδιάς ευχαριστώ. Συνέθεσα δε προς τιμή τους και το ακόλουθο Μεγαλινάριο, που πολλές φορές το ψάλλω μπροστά στην Αγία εικόνα τους, με ευλάβεια και γνωμοσύνη, όσες φορές ανάβω τα καντήλια. Από τον εγκάτωμα της ψυχής, ο πτωχός οικέτης, ευγνωμονώς σε ευχαριστώ, ημάς τους Αναργύρους, Κοσμά Δαμιανώντε, δια τη θεραπείαν, ειν μη παρέσχεται. Των Αγίων Αναργύρων τη βοήθεια να έχουμε σε κάθε περίσταση της ζωής μας. Αμήν.